αρχίσει από την αρχή. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στο εμβληματικό Δημοτικό Θέατρο Πειραιά στην ξεχωριστή εκδήλωση που διοργανώνει ο Δήμος Πειραιά για να τιμήσει μια ομάδα που εδώ και χρόνια μας χαρίζει στιγμές υπερηφάνειας, συγκίνησης και αθλητικού μεγαλείου. Δίπλα μου είναι υπεύθυνος του αθλητικού τμήματος της Δημοτικής Ραδιοφωνίας Πειραιά, κανάλι 90,4, κ. Λουκάς Θεοφανόπουλος. Καλησπέρα σας και είναι τιμή μου και χαρά μου που βρίσκομαι σε αυτή την εκδήλωση και ακριβώς δίπλα μου υπεύθυνη του Γραφείου Τύπου του Δημάρχου Πειραιά, του κ. Γιάννη Μόραλη, κυρία Μαρία Φωκιανού. Βρισκόμαστε λοιπόν σήμερα εδώ για να τιμήσουμε μία ακόμα ιστορική επιτυχία της ομάδας μας. Τη μεγάλη κατάκτηση της κορυφής της Ευρώπης από την ομάδα δατοσφαίρισης γυναικών του Ολυμπιακού. Μία ομάδα που δεν έμαθε απλώς να πρωταγωνιστεί, αλλά να κατακτά κορυφές. Και για αυτές τις κορυφές είμαστε σήμερα εδώ. Μία σπουδαία ομάδα που ανέβηκε ξανά στην κορυφή της Ευρώπης, κατακτώντας το 4ο ευρωπαϊκό της τρόπαιο και γράφοντας ακόμα μία χρυσή σελίδα στην ιστορία του Ολυμπιακού. Κυρίες και κύριοι, πριν προχωρήσουμε, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρουσία σας σήμερα εδώ, σε αυτή την εκδήλωση. Η παρουσία σας τιμά την εκδήλωση και αναδεικνύει τη σημασία αυτής της σπουδαίας επιτυχίας. Λοιπόν, θυμάμαι, πρωτάθλημα και κύπελο και ευρωπαϊκό ζητούσε ο κόσμος του Ολυμπιακού στις εξέδρες του Κολυμβητηρίου Πειραιά στο ξεκίνημα της αγωνιστικής σεζόν από την ομάδα, από όλες εσάς. Και η ιστορία γράφει πως για ακόμη μια χρονιά και οι τρεις κούπες βάφτηκαν ερυθρόλευκες με κορυφαία στιγμή τη βραδιά της 12ης του Ιούνιου, όταν η Βάσο Πλευρή του σήκωσε ψηλά στον ουρανό της Μάλτας το τρόπαιο του λένε Champions League, μετά από έναν από τους συναρπαστικότερους τελικούς στην ιστορία της διοργάνωσης. Κυρίες και κύριοι, ο Ολυμπιακός και ο Πειραιάς πορεύονται μαζί εδώ και έναν αιώνα. Είναι μια σχέση που ξεπερνά τα όρια του αθλητισμού, καθώς ο Σύλλογος έχει ταυτιστεί με την ιστορία, τις αξίες και τους ανθρώπους της πόλης μας. Κάθε μεγάλη επιτυχία του Ολυμπιακού αποτελεί μια ξεχωριστή στιγμή χαράς και υπερηφάνειας για τον Πειραιά. Η τιμητική αυτή βράβευση, η οποία πραγματοποιείται σήμερα με πρωτοβουλία του Δημάρχου Πειραιά Γιάννη Μόραλη και του Δημοτικού Συμβουλίου της πόλης, αποτελεί έναν ελάχιστο φόρο τιμής στις αθλήτριες, στο τεχνικό team και στη διοίκηση συνολικά, που έκαναν για ακόμα μια φορά υπερήφανο τον Πειραιά. Η πορεία της Ζόξας ξεκίνησε τον Οκτώβριο στη φάση των ομίλων με την εκτός έδρας νίκη επί του Αλήμου και ολοκληρώθηκε με τη νίκη 17-14 στα πέναλτι επί της Φερεντσβάρος. Θα πρέπει βέβαια όλοι να γνωρίζετε ότι η Φερεντσβάρος φέτος χτίστηκε με ένα πανίσχυρο ρόστερ με μοναδικό στόχο να κατακτήσει το τρόπαιο. Το τρόπαιο όμως ήρθε από τις κοπέλες του Ολυμπιακού εδώ στον Πειραιά και είναι το 4ο πρωταθλητριών της ομάδας πολυγυναικών, ταυτόχρονα το 15ο του Εραστέχνη, 11ο από το 2014 και 21ο συνολικά του Ολυμπιακού. Στις 3 Οκτωβρίου, μάλιστα, θα ακολουθήσει και ο τελικός του Super Cup με την Καταλούνια, η οποία κατέκτησε το Euro Cup, κορίτσια. Κυρίες και κύριοι, ο Δήμος Πειραιά δεν τιμά μόνο ένα τίτλο, τιμά έναν τρόπο σκέψης, τιμά μια νοοτροπία πρωταθλητισμού που κάνει τον Ολυμπιακό να ξεχωρίζει διαχρονικά. Και είναι ιδιαίτερα συμβολικό ότι η σημερινή βράβευση πραγματοποιείται πού αλλού, εδώ στον Πειραιά. Στην πόλη που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τον Ολυμπιακό. Στην πόλη που βλέπει τα παιδιά της να κατακτούν την κορυφή και τα υποδέχεται σήμερα με πολύ μεγάλη περηφάνεια. Η επιτυχία αυτή, το γνωρίζουμε όλοι, δεν ήρθε τυχαία. Ήρθε ως αποτέλεσμα ενός μακροχρόνιου σχεδιασμού της διοίκησης του μεγαλύτερου πολυαθλητικού συλλόγου για μένα του κόσμου όλου. Ήρθε μέσα από αμέτρητες ώρες προπόνησης, μέσα από δύσκολους αγώνες, μέσα από απογοητεύσεις, αλλά και μεγάλες νίκες, χωρίς μάλιστα, όπως πάντα, το δικό μας κολυμβητήριο. Όμως τα κορίτσια, όπως και όλες οι ομάδες του Ολυμπιακού, έχουν τη δύναμη του κόσμου, τόσο στις εξέδρες, όσο και με την ιδιότητα των μελών. Τη σεζόν που μόλις ολοκληρώθηκε, συνολικά περισσότεροι από 130.000 φίλοι του Ολυμπιακού ήταν οικονομικά ενήμερα μέλη του Εραστέχνη ή κάτοχοι της κάρτας φιλάθλου. Νούμερο απλησίαστο για οποιοδήποτε άλλο ελληνικό σύλλογο και συγκρίσιμο μόνο με αντίστοιχα των μεγάλων ισπανικών συλλόγων. Και φυσικά με την αδιάκοπη υποστήριξη του Προέδρου της ΠΑΕ Ολυμπιακός, του κ. Βαγγέλη Μαρινάκη, ο οποίος, εγώ θυμάμαι από το ρεπορτάζ, γιατί κάνω πολλά χρόνια ρεπορτάζ του Εραστέχνη Ολυμπιακού, η πόρτα του γραφείου του ήταν πάντα ανοιχτή για τον Εραστέχνη, πολύ πριν μάλιστα από την ενασχόλησή του με την ομάδα ποδοσφαίρου, την οποία εκτόξευσε και καθιέρωσε στην ελίτ του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου με κορυφαία στιγμή την κατάκτηση του UEFA Conference League. Κυρίες και κύριοι, οι μεγάλες ομάδες είναι αυτές που γράφουν ιστορία και οι σπουδαίοι αθλητές εμπνέουν τις επόμενες γενιές. Και οι πρωταθλήτριες που τιμούμε σήμερα κατάφεραν και τα δύο. Απέδειξαν ότι τα όνειρα δεν έχουν όρια και ότι η αφοσίωση ανταμείβεται. Και ότι ο ελληνικός αθλητισμός μπορεί να κοιτάζει στα μάτια οποιονδήποτε αντίπαλο στην Ευρώπη. Ότι ο Ολυμπιακός μπορεί να κοιτάζει στα μάτια οποιονδήποτε αντίπαλο στην Ευρώπη.
Κυρίες και κύριοι, ευελπιστούμε να μην σας κουράσαμε. Άλλωστε δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είμαστε σήμερα εδώ για μια πάρα πολύ σημαντική βράβευση. Και σε αυτό το σημείο, και πριν περάσουμε στις βραβεύσεις, έχουμε τη χαρά και θα έλεγα και το προνόμιο, Λουκά, να ακούσουμε σημαντικές προσωπικότητες που μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους, να μας μιλούν για τη σπουδαία αυτή διάκριση και για τον Ολυμπιακό. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο Πειραιά, κύριο Γιάννη Μόραλη, για τον χαιρετισμό του. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ. Σεβασμιότατε, αγαπητέ Πρόεδρε, Ολυμπιακός και όχι μόνο, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη Πειραιά, κύριε Κοντονικόλα, αγαπητέ και φίλοι, αγαπητοί αντιδήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι και κυρίως αθλητές του Ολυμπιακού, και το staff όλο, καλησπέρα και από μένα. Σας υποδέχομαι με ιδιαίτερη χαρά εδώ στο Δημοτικό Θέατρο. Ομολογώ δεν έχω παραπάνω να πω αυτά που είπε ο Λουκάς με τη Μαρία, αλλά οφείλω να πω και εγώ δύο κουβέντες. Ξέρετε, συνήθως οι συνεργάτες μας γράφουν στους δημάρχους κάποιους λόγους, ώστε να εκφωνούμε σε διάφορες περιπτώσεις. Νομίζω ότι η μόνη περίπτωση που δεν χρειάζομαι βοήθεια για να γράψουμε όταν μιλάω για τον Ολυμπιακό. Γιατί μπορεί να μην ξέρω οι νέες κοπέλες του Ολυμπιακού, αλλά πέρασε εγώ 20 χρόνια τη ζωή μου στον Ολυμπιακό, σαν αθλητής, σαν στέλεχος του Ολυμπιακού σε διάφορες θέσεις. Και πραγματικά είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος και είναι τιμή και για μένα ως Δήμαρχος της πόλης να σας υποδέχομαι σήμερα εδώ ως πρωταθλήτρια της Ευρώπης για τέταρτη φορά και 8 νομίζω πρόεδρε συνολικά κύπελλα Ευρώπης. Θεωρώ η πιο πετυχημένη ελληνική ομάδα στα ομαδικά αθλήματα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία ομάδα σε οποιοδήποτε σπορ στην Ελλάδα που έχει τακτήσει 8 τρόπαια στην Ευρώπη και 4 Champions League. Οπότε νομίζω δικαιωματικά δικαιούστε να λέτε και να λέμε και εμείς ότι είστε η πιο πετυχημένη ομάδα στην Ευρώπη σε όλα τα χρόνια του αθλητισμού. Δεν θα πω πολλά. Το επίτευγμά σας το παρακολουθήσαμε εμείς τηλεοπτικά, δεν μπορούσαμε να μας θυμάται περισσότερο από εμάς, το παρακολουθήσαμε τηλεοπτικά. Ομολογώ ότι πίστεψα όταν ήσταν 2 γκολ πίσω ότι δεν τα καταφέρουμε. Όμως νομίζω τελικά έγινε. Υπήρχε και πολλά πέναλτι εδώ, η τερματοφύλακα σε μια εξαιρετική εμφάνιση. Δεν είμαι ειδικός στο πolo, να είμαι ειλικρινής και δεν το ξέρω και καλά. Όταν πηγαίνω να δω καμιά φορά στο Παστράτη, ρωτάω τον πρόεδρο τη Σταυρούλα να μου εξηγήσει τα επιθετικά φάουλ ή τα αμυντικά φάουλ και πώς φυλάνε οι διαιτητές. Παρ' όλα αυτά, κάθε νίκη του Ολυμπιακού είναι νίκη και τον Πειραιά. Διαφημίζετε τον Πειραιά, διαφημίσατε τον Πειραιά σε ρωταμί και πλάτη της Ευρώπης. Είστε κι εσείς και όλος ο Ολυμπιακός συνολικά ο καλύτερος πρεσβευτής του Ολυμπιακού. Εμείς, ξέρετε, πάντα λέγαμε ότι ο Πειραιάς κοιτάζει τη θάλασσα. Στο σύνθημα του συνδυασμού μας, το ξεκινήσαμε με τον Βαγγέλη του Μαρινάκη, τον Πειραιά νικητή. Και δεν είναι τυχαίο ότι πραγματικά νομίζω και τα αθλήματα νερού, του υγρού στίβου που λέμε, βγάζουν την πόλη μας, νομίζω, ασπροπρόσωπη διαχρονικά. Άρα, ακόμα και στον αθλητισμό, νομίζω, το να κοιτάμε προς τη θάλασσα στον Πειραιά μας δίνει ένα πλεονέκτημα. Είπε ο Λουκάς ότι δεν έχουμε ένα κολυμβητήριο στον Πειραιά. Είναι αλήθεια, στον Πειραιά έχουμε 2 κολυμβητήρια, αλλά δεν είναι αντάξια των επιτυχιών και των αθλητών που έχουμε είτε στις γυναίκες είτε στους άντρες. Και χαίρομαι πολύ και να ευχαριστήσουμε και τον Περιφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Χαρδαλιά, την κυρία Ντονάκου, τον κύριο Βοδονικόλα, όλη την περιφέρεια, διότι πλέον είναι ορατό το όνειρο που πάντα είχαμε στον Πειραιά να αποκτήσουμε ένα σύγχρονο κολυμβητικό πάρκο που να αντανακλά, επαναλαμβάνω, και στις επιτυχίες των ομάδων μας, στην ποιότητα των αθλητών, αλλά και στα όνειρα που έχουμε και ο ερασιτέχνης και όλοι μας για το μέλλον για τον Ολυμπιακό. Πράγματι, είμαστε ο μεγαλύτερος αθλητικός σύλλογος. Τελευταία χρόνια, όπως είπε και ο Λουκάς, ο ερασιτέχνης πραγματικά θα έλεγα ότι έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές επιτυχίες με πρωταθλήματα κύπελλα στην Ελλάδα και εκτός, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι προφανώς ότι εκτός του Μιχάλη Κουντούρη του συνεργατού του, νομίζω ότι η κύρια πρόταση του Βαγγέλη Μαρινάκη, η διαχρονική στήριξη του Βαγγέλη Μαρινάκη, που πέρα από την ΠαΕ Ολυμπιακός, πέρα από την αναβάθμιση των υποδομών συνολικά του Ολυμπιακού και από ό,τι διαβάζουμε, πρόεδρε, αναμένεται να γίνει και περαιτέρω αναβάθμιση στο Καραϊσκάκι. Νομίζω στάθηκε δίπλα στον αριστέχνη σε όλες τις στιγμές, σε όλα τα αθλήματα, όπως μπορούσε. Ήταν και ωραία στιγμή αυτή με το πριν που ανακοίνωσε ο Μιχάλης μέσα στο πούλμα του 200.000 ευρώ. Συγγνώμη, 200 να με λέγανε, αλλά. Και νομίζω ότι είναι και αυτά πολύ σημαντικά. Είναι μια επιβράβευση, νομίζω, για τις αθλήτριες. Κάνουμε 3 δαπάνες ως Δήμος. Αυτό που θα κάνουμε μετά το πέρας των ομιλιών, που θα κλείσει τις ομιλίες ο Βαγγέλης Μαρινάκης, θα συνεχίσουμε με τον πρόεδρο της ΕΟΕ, τον κύριο Χαρδαλιά, θα βλέπω την Αντωνάκου και θα κλείσει ο πρόεδρος μας ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Θα απονείμουμε κάποια έτσι αναμνηστικά. Ξέρετε, το σήμα της πόλης μας είναι το λιοντάρι, αλλά και το σήμα του Ολυμπιακού πολλές φορές ο Κώστας ο Καραπαπάς στα αναρτήσεις του χρησιμοποιεί πολύ το λιοντάρι, το Lion και το καθεξής. Κολυμπάτε και σε λιοντάρια.
και παλεύετε σε λιοντάρια, οπότε νομίζω ότι πραγματικά ταιριάζει. Να έχετε κι εσείς κάθε μία από ένα λιοντάρι που είναι το σύμβολο του Δήμου, της πόλης που γέννησε τον Ολυμπιακό και πραγματικά τα τελευταία χρόνια έχουμε 100 χρόνια περίπου, έχουμε μια κοινή πορεία. Θέλω να συγχαρώ και πάλι όλες τις αθλήτριες, τους προπονητές, τον βοηθό, το staff όλο τον ερασιτέχνη, το Διοικητικό Συμβούλιο, προφανώς τον Μιχάλη του Κουντούρη για τη δουλειά που έχει κάνει και το λέω κάθε φορά όταν ήταν πάρει τον ερασιτέχνη, τον είχαν συμβουλήσει θα κάνει έγκλημα. Τότε ήμασταν συνεργάτες και του είχα πει στρελώσαν να πάρει τον ερασιτέχνη, στην κατάσταση που ήταν τότε, θέλω να πω. Και όμως δικαιώθηκε και η επιλογή του Μιχάλη και του Προέδρου του Βαγγέλη του Μαρινάκη, πραγματικά να συνεργαστούν στον ερασιτέχνη και να μεγαλουργήσουμε και να πανηγυρίζουμε κάθε καλοκαίρι ελληνικούς ή ευρωπαϊκούς τίτλους. Να είστε καλά, πολλά μπράβο, αναμένουμε Περιφερειάρχη με χαρά το ξεκίνημα και το να μπούμε στο νέο κολυμβητήριό μας στο Κολυμβητικό Πάρκο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Θα θέλω να καλέσω τώρα στο βήμα τον Πρόεδρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριο Ισίδωρο Μπούβολο. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Δήμαρχε, εγώ τα έγραψα μόνος μου αυτά και θέλω να τα πω, αν μου επιτρέπετε, γιατί δεν μου τα γράψανε το... Κύριε Δήμαρχε, σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, Πρόεδρε της ΠΑΕ, φίλε Βαγγέλη Μαρινάκη, Μιχάλη, Πρόεδρε του Ερασιτέχνη, αγαπητές αθλήτριες, κυρίες και κύριοι, αγαπητέ προπονητή, αγαπητά μέλη της ομάδας του επιτελείου, σήμερα είναι μια όμορφη μέρα. Μια μέρα χαράς και περηφάνειας. Είμαστε εδώ για να τιμήσουμε μια μεγάλη ομάδα. Μια ομάδα που με το ταλέντο της, με το χαρακτήρα της, με την ενότητά της και με τη δύναμη της ψυχής της ανέβηκε ξανά στην κορυφή της Ευρώπης και έκανε τον Πειραιά, τον Ολυμπιακό και ολόκληρη την Ελλάδα να αισθανθεί υπερήφανη. Η τέταρτη ευρωπαϊκή κορυφή είναι η απόδειξη μιας μακράς διαδρομής. Είναι οι αμέτρητες ώρες προπόνησης. Η κούραση που μένει σιωπηλή. Οι μικρές και μεγάλες υπερβάσεις που χτίζουν τελικά κάτι πολύ μεγαλύτερο από μία νίκη. Χτίζουν προσωπικότητες, χτίζουν ομάδες, χτίζουν ιστορία. Και αυτό ακριβώς κάνετε εσείς. Θα γυρίσω και από εδώ, βλέπω και εσάς. Με επιμονή, με πειθαρχία, με πίστη. Η μία στην άλλη, με καθαρό βλέμμα και καθαρή καρδιά. Θέλω από καρδιά να συγχαρώ κάθε μία από εσάς ξεχωριστά. Τη Βάσο, την Αρχηγό, τη Φωτεινή, τη Σοφία, τη Δέσποινα, τη Μαρία Ελένη, την Μπρίτ, την Ιωάννα, την Ευτυχία, τη Χριστίνα, τη Διονυσία, τη Μαρία, την Τζοβάνα, την Ειρήνη, την Ελένη, τη Στεφανία, την Αναστασία, την Άμπη. Πού είσαι, Άμπη? Εδώ. Μην φύγεις, σε θέλω. Τη Μαρία και την Άλκιστη, τον προπονητή σας, τον βοηθό, το τεχνικό επιτελείο, τη διοίκηση, τη Φιλιό. Πού είσαι, ρε Φιλιό? Μπράβο, συγχαρητήρια. Οι μεγάλες επιτυχίες έχουν πάντα πολλά πρόσωπα. Έχουν πρόσωπα κουρασμένα αλλά φωτεινά. Πρόσωπα που πίστεψαν, που πάλεψαν, που άντεξαν. Όμως εκείνο που με συγκινεί περισσότερο είναι ότι η δική σας νίκη δεν ανήκει μόνο σε εσάς. Ανήκει και στα νέα παιδιά που σας κοιτούν. Στα κορίτσια που βλέπουν σε εσάς ένα παράδειγμα, ένα πρότυπο. Στις μικρές αθλήτριες που καταλαβαίνουν μέσα από τη δική σας διαδρομή ότι τα όνειρα έχουν δρόμο και κόπο, αλλά έχουν και φως. Ο αθλητισμός, όταν υπηρετείται με ήθος και αλήθεια, γίνεται μάθημα ζωής και έμπνευση. Γίνεται ένας τρόπος να λες στους ανθρώπους και ιδιαίτερα στους νέους πως αξίζει να επιμένεις και να αγωνίζεσαι. Και εδώ ίσως συναντιέται και ο αθλητισμός με την ποίηση. Γιατί ο Καβάφης μας άφησε ένα στίχο που όλοι κουβαλάμε μέσα μας. Μας θύμισε ότι σημασία έχει ο δρόμος, η πορεία, το ταξίδι. Όσα μαζεύει η ψυχή ώσπου να φτάσει στον προορισμό της. Και η δική σας διαδρομή είχε ακριβώς αυτή την ομορφιά. Ήταν μια πορεία προς την ορίμανση, προς τη δύναμη, προς την αληθινή κατάκτηση του εαυτού και της ομάδος. Αυτό είναι που με κάνει μια μεγάλη ομάδα σπουδαία με ψυχή. Δεν είναι μόνο όταν φτάνει ψηλά. Είναι ότι δίνει νόημα στη διαδρομή μέχρι εκεί. Και τώρα, μετά από αυτή τη μεγάλη στιγμή, ανοίγεται μπροστά σας η συνέχεια. Οι περισσότερες από τα κορίτσια, κύριε Πρόεδρε, κύριε Μαρινάκη, είναι και στην εθνική ομάδα πόλο. Το ξέρετε αυτό, έτσι. Ο δρόμος για το αύριο προς επόμενες κορυφές και τα νέα όνειρα. Το Λος Άντζελες είναι ένα νέο μεγάλο κάλεσμα. Ο κορμός της εθνικής ομάδος, το πόλο των γυναικών, στο Λος Άντζελες θα είναι από τα κορίτσια του Ολυμπιακού.
Και είμαι βέβαιος ότι με την ποιότητα, τη σοβαρότητα και την ψυχή που σας διακρίνει, θα συνεχίσετε να πορεύεστε προς αυτό το στόχο με την ίδια πίστη. Εύχομαι αυτός ο δρόμος να σας βρει με υγεία, με ενότητα, με καθαρό μυαλό και με την ίδια φλόγα στην καρδιά. Ο Πειραιάς έχει κάθε λόγο να σας αγκαλιάζει σήμερα με αγάπη. Ο Ολυμπιακός έχει κάθε λόγο να σας καμαρώνει. Η Ελλάδα έχει κάθε λόγο να σας ευγνωμονεί. Σας ευχαριστούμε για τη χαρά που μας δώσατε. Σας ευχαριστούμε για την έμπνευση που προσφέρετε στον κόσμο και στους νέους ανθρώπους. Σας ευχαριστούμε γιατί μας θυμίζετε ότι τίποτα μεγάλο δεν χαρίζεται, αλλά όλα τα μεγάλα μπορούν να κατακτηθούν όταν υπάρχουν καρδιά, πίστη και κοινός στόχος. Θερμά συγχαρητήρια σε όλες σας. Κύριε Δήμαρχε, θα δώσουμε τα δώρα τώρα. Έχουμε φέρει ολόκληρο κουτικιβώτιο. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε θερμά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον Περιφερειάρχη Αττικής, κύριο Νίκο Χαρδαλιά. Δεν είναι ώρα για πολλά λόγια. Νομίζω δεν υπάρχει υγιής φιλάθλος που να μην ένιωσε περηφάνεια για την επιτυχία αυτή. Νομίζω ότι τα κορίτσια μας στην κορυφή της Ευρώπης τα καμαρώσαμε όλοι και όλες σε μια χρονιά που γενικότερα ο γυναικείος αθλητισμός έκανε πολύ σημαντική πρόοδο και σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Νομίζω ότι αυτό που εκπέμπει η ομάδα, ο Πειραιάς, αυτό που εκπέμπει ο υγρός στίβος, είναι κάτι ξεχωριστό. Και εμείς ανακαλύψαμε τον υγρό στίβο όχι τώρα που ήρθαν οι επιτυχίες. Από την πρώτη στιγμή δεσμευτήκαμε για πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Και χαίρομαι διότι στην πορεία αυτής της προσπάθειας, παρέα με τον Αριστέχνη Ολυμπιακό, παρέα με το Δήμο Πειραιά, μαζί με τη Σταυρούλα την Αντωνάκου, το Σταύρο τώρα που βρίσκεται στο χαρτοφυλάκιο του Αντιπεριφέρειας Πειραιά, αλλά το κυριότερο, μέσα από σκληρή καθημερινή δουλειά, προχωράμε σε αυτό που έχουμε δεσμευτεί. Στην Ελλάδα αξία έχει όχι διάθεση, πρόθεση, η ανάλυση, η συζήτηση και η ευχή. Αξία έχει το αποτέλεσμα. Και εμείς θέλουμε να κριθούμε από το αποτέλεσμα. Η Περιφέρεια Αττικής δεσμεύτηκε για συγκεκριμένα πράγματα. Σας λέω λοιπόν ότι μέχρι το τέλος του 2026 θα έχουμε ανάδοχο στο νέο στολίδι μας στο Κέντρο Υδάτινου Αθλητισμού του Πειραιά και του χρόνου τέτοιο καιρό το έργο θα είναι σε εξέλιξη. Την ίδια στιγμή ολοκληρώνουμε τις μελέτες και τον Οκτώβριο θα είμαστε έτοιμοι να παρουσιάσουμε 4 εθνικά κέντρα που αφορούν στα Ολυμπιακά μας αθλήματα. Ένα από αυτά είναι το Εθνικό Κέντρο Υγρού Στίβου που θα φιλοξενήσει τις αγωνίες, ανησυχίες, προσπάθειες των εθνικών ομάδων μας του Υγρού Στίβου και του water polo και της κολύμβησης. Και αυτό έχει χωροθετηθεί και προχωράνε όλα με ΣΔΙΤ, το οποίο οριμάζει αυτή τη στιγμή το ΤΑΙΠΕΔ και το οποίο εξελίσσεται. Το ίδιο θα κάνουμε και για το μπάσκετ, το ίδιο θα κάνουμε και για το βόλεϊ, το ίδιο θα κάνουμε και για το handball, αλλά δημιουργούμε και εθνικά προπονητήρια. Ένα δίκτυο αθλητικών υποδομών που έρχεται να δώσει ένα συγκεκριμένο μήνυμα. Πέρα από τις ευχές, πέρα από τις διαθέσεις, πέρα από τις προθέσεις, έξω εκεί υπάρχει ένας κόσμος. Και ο κόσμος αυτός θέλει να μπορούμε να τον κοιτάμε στα μάτια. Χρειαζόμαστε υποδομές για να μπορούν τα νέα παιδιά να αθληθούν. Χρειάζεται να αφήσουμε παρακαταθήκη συγκεκριμένες υποδομές, έτσι ώστε ο καθένας από εμάς να είναι χρήσιμος στην κοινωνία και στην κάθε γειτονιά. Προχωράμε το Κέντρο Υδάτινου Αθλητισμού του Πειραιά, προχωράμε με το Εθνικό Προπονητήριο, το Εθνικό Κέντρο του Υγρού Στίβου. Ξέρει πολύ καλά η Σταυρούλα, προχωράμε με άλλα 6 κολυμβητήρια στο λεκανοπέδιο και να είστε σίγουροι ότι στο τέλος αυτού του ταξιδιού, αυτής της πορείας, θα προσπαθούμε να κοιτάμε στα μάτια τους ανθρώπους που μας έχουν εμπιστευτεί. Συγχαρητήρια. Είναι εξαιρετικό αυτό που κάνετε, αυτό που κάνατε και είμαστε σίγουροι ότι θα το επαναλάβατε. Δεν είναι περήφανος μόνο ο Ολυμπιακός, δεν είναι περήφανος μόνο ο Πειραιάς, δεν είναι περήφανος μόνο το λεκανοπέδιο, είναι περήφανη όλη η Ελλάδα, σας καμαρώνει όλη η Ευρώπη. Να είστε καλά. Κύριε Χαρδαλιά, σας ευχαριστούμε θερμά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω την Αντιπεριφερειάρχη Στρατηγικού Σχεδιασμού της Περιφέρειας Αττικής, Ολυμπιονίκη και Παγκόσμιο Πρωταθλήτρια Υδατοσφαίρισης, κυρία Σταυρούλα Αντωνάκου. Καλησπέρα και από μένα. Πολύ ιδιαίτερη στιγμή. Δεν θέλω να έχω αυτό το τρόπο, το βαρύτιμο πίσω στην πλάτη μου, γιατί ξέρω πόσες θυσίες, πόσα δάκρυα, πόση προσπάθεια, πόσο υδρότα, γιατί υδρώνουμε και μέσα στην πισίνα, και πόση
στήριξη χρειάστηκε για να το φέρετε στην Ελλάδα μας, στον Πειραιά μας, να μας κάνετε όλους και όλες υπερήφανες και υπερήφανους. Θέλω να συγχαρώ τη διοίκηση του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού. Θέλω να συγχαρώ για την πρωτοβουλία τη σημερινή, το Δήμαρχο Πειραιά και το Δημοτικό Συμβούλιο. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Ισίδωρο Κούβελο, που μέσω της Ολυμπιακής Επιτροπής μαζί με τους συνεργάτες του έχουν δώσει μια νέα πνοή. Κάνουν μεγάλα εμβληματικά έργα μέσω ιδιωτικών πρωτοβουλειών. Και θέλω να σταθώ ιδιαίτερα στο Βαγγέλη το Μαρινάκη. Και θέλω να σταθώ ιδιαίτερα γιατί η σημερινή εκδήλωση είναι από τις πιο ουσιαστικές που θα πάτε για να γιορτάσετε τη νίκη σας. Γιατί εδώ είναι άνθρωποι που σας αγαπούν, ακόμα και ας μην φέρνατε τρόπαια, ας μην νικάγατε, είναι δίπλα σας καθημερινά. Σας αγαπούν και σας στηρίζουν ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Όμως ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μεγαλουργεί στην παγκόσμια ναυτιλία, στο επιχειρήν. Έχει δύο μεγάλες αγάπες και το ξέρω καλά, είναι ο Ολυμπιακός και ο Πειραιάς. Ποτέ δεν έχει λείψει δίπλα από τον Πειραιά, δίπλα από την Εκκλησία μας, μαζί με το σεβασμιότητό μας βοηθούν όλους τους αδύναμους συμπολίτες μας, αλλά και από τον Ολυμπιακό, από την πρώτη στιγμή, γιατί εγώ και η Φιλιό παλαιότερα ζήσαμε και τα πέτρινα χρόνια που λέμε του Ολυμπιακού, τα πολύ δύσκολα χρόνια του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού, και η έλευσή του μας έφερε, εκτός από όλα τα αυτονόητα που δεν υπήρχαν, μας έδωσε και όραμα και δύναμη να συνεχίζουμε, γιατί μας ήξερε με τα μικρά μας ονόματα. Τώρα που τον ζω από κοντά, να ξέρετε, ξέρει τα δικά σας μικρά ονόματα, παρακολουθεί τους αγώνες, ό,τι και αν έχει να κάνει. Και σε ευχαριστούμε, Πρόεδρε, γιατί μιλάω ως πρώην πολίστρια, ως πρώην αθλήτρια του Ερασιτέχνη, των εθνικών ομάδων, που στέκομαι πάντα δίπλα στο άθλημα, που μου έδωσε τόσες συγκινήσεις, που μου έχει χτίσει το χαρακτήρα μου. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι και δίπλα στον Νίκο τον Χαρδαλιά, ο οποίος είναι άνθρωπος του αθλητισμού. Δηλαδή, ήταν τυχαία η επιλογή να κατέβω στις εκλογές με τον Νίκο τον Χαρδαλιά. Θα κάνουμε ιδιαίτερη προσπάθεια αυτό το κολυμβητήριο να το προλάβετε, να το χαρείτε. Είστε μικρές σε ηλικία, θα το προλάβετε και θα το χαρείτε σίγουρα. Και το έχει ανάγκη ο Πειραιάς, αλλά το δικαιούται ο μεγαλύτερος πολυαθλητικός σύλλογος της Ευρώπης και όχι μόνο. Σας ευχαριστώ πολύ και μπράβο σε όλες και όλους. Σας ευχαριστούμε, κύριε Αντωνάκου. Καλώ στο βήμα τον πρόεδρο της ΠΑΕ Ολυμπιακός, κύριο Ευάγγελο Μαρινάκη. Ελάτε, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να σας χαιρετήσω όλους. Θέλω να ξεκινήσω από το σεβασμιότατο. Εμείς, ξέρετε, το ταξίδι μας πάντα το ξεκινάμε από την πίστη. Πρέπει να έχεις πίστη και να παλεύεις, να αγωνίζεσαι και στο τέλος να κερδίζεις. Είναι ένα χαρακτηριστικό που το έχουμε στον Ολυμπιακό, το έχουμε με τους φίλους μας, με τους συνεργάτες μας, με τις φίλες μας, και μέχρι σήμερα η πίστη μας έχει πάει καλά. Τον φίλο μου, τον Ισίδωρο του Κούβελο, τον κύριο Χαρδαλιά και όλους εσάς που για άλλη μια φορά γράψατε ιστορία. Στην Ευρώπη έχουμε ξεφύγει από τα σύνορα του Πειραιά, από τα ελληνικά σύνορα, και γράφουν μια ιστορία στην Ευρώπη, όχι μόνο το γυναικείο πόλο, αλλά και πολλά άλλα τμήματα του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού, που μας κάνετε περήφανους, και να είστε βέβαιοι ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε κοντά σας, όπως το έχουμε κάνει από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε τον Ολυμπιακό. Για μένα ο Ολυμπιακός είναι ένας, το έχω αποδείξει από την αρχή, δεν ξεχωρίζω, και πιστεύω ότι το έχουμε δει όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, αλλά και σε όλα τα τμήματα του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού, τα οποία έχουν αυξηθεί κιόλας, και αλλά και αυτά που φτιάξαμε τα τελευταία χρόνια, και αυτά πρωταγωνιστούν στα ελληνικά πρωταθλήματα, ακόμα και στα ευρωπαϊκά. Για άλλη μια φορά θα ήθελα να σας συγχαρώ για τη μεγάλη σας νίκη, τη μεγάλη κατάκτηση ενός ακόμα ευρωπαϊκού τίτλου, και αυτό που είναι σημαντικό, και θέλω να ευχαριστήσουμε
και την περιφέρεια και τον Νίκο το Χαρδαλιά, που είναι ένας άνθρωπος αθλητισμού, το καταλαβαίνει καλά, και του γυναικείου αθλητισμού και όλες το γυναικείο μπάσκετ. Οπότε μιλάμε την ίδια γλώσσα και η περιφέρεια έδειξε ότι και ο Νίκος, ότι οποιασδήποτε δυσκολίες βρήκαμε στον δρόμο μας, τις ξεπέρασε. Και μετά από πάρα πολλά χρόνια που έπρεπε να έχουμε ένα κολυμβητήριο στον Πειραιά, πιστεύουμε ότι στα επόμενα 2-2,5 χρόνια θα το χαρούμε και θα γιορτάσουμε και μεγάλες ευρωπαϊκές επιτυχίες και μέσα στο σπίτι μας. Ξέρετε, τα τελευταία χρόνια είναι πολύ σημαντικό να ζεις μεγάλες ευρωπαϊκές επιτυχίες στην Ελλάδα. Όπως το έχουμε ζήσει και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, αλλά και στο πόλο και στο μπάσκετ και σε άλλα αθλήματα. Για άλλη μια φορά, δεν χρειάζεται να λέμε πολλά. Θα συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε, θα συνεχίσουμε να κάνουμε περήφανους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες και σας θέλουμε όλους κοντά να γράφουμε μαζί ιστορία. Να είστε καλά. Συνεχίσουμε για την τραβόξη. Για να πάμε στις βραβεύσεις, θα κάνουμε λίγο υπομονή με το... Ωραία, να βγάλουμε να το βγάλουμε και πόδιο. τα μικρόφωνα. Οι συνάδελφοι, παρακαλώ να βγάλουν τα μικρόφωνα. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν φτάνει το καλώδιο, δεν φτάνει το καλώδιο. Δεν φτάνει τα καλώδια εκεί. Τα βγάζουμε τα καλώδια από εδώ. Πρέπει να πάει από πίσω. Πώς θα το πεις πίσω. Όχι, δεν μπορεί να γίνει. Δεν ήρθε ο άλλος. Να το πάω μαζί. Για σηκώστε το πάτε μέσα. Δεν μπορεί να το πηγαίνω γιατί εσύ δουλειά. Για το διάβολο. Sorry. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ξεκινήσουμε βάσει της παρουσίας που είναι και η Ευρωπαϊκή Σύμβαση του Διευθυντικού Μακιναλικού. Κυρία Βάσο, Και συνεχίζουμε αμέσως με το νούμερο 2, την Εφροσύνη Κλεισούρα, η οποία έχει κατευθείαν από την Ακαδημία στη Μεγάλη Ομάδα και τον Ευρωπαϊκό. Δένια Κορέτα. Δένια Κορέτα, μία από τις δύο φουνταριστούς της ομάδας και πάμε στο νούμερο 4, Στεφανία Ζάντα. Φαντάζομαι περήφανος ο παπάς, ο Πέτρης Σάντα, ο οποίος και αυτός μεγαλούργησε με το σκουφάκι του Ολυμπιακού. Συνεχίζουμε με το νούμερο 5, η οποία είναι η Φωτεινή Τριχάρη, Φωτεινή κορυφαία χωρίστρα στον κόσμο, πέρσι. Και πάμε στην MVP. Με το πρώτο MVP σηκώθηκε αμέσως. Η Άμπη Άντριος, 5 γκολ, στο τελικό 9 συνολικά. Πάμε σε ακόμα ένα κορίτσι, γέννημα φρέμα του Ολυμπιακού, το νούμερο 7, η Χριστίνα Σιούτη, η οποία πάρα πολλές φορές
επιτυχίες Ευαγγλής, το οποίο έκανε και στο τελευταίο πέναλτι, με το οποίο σφράγισε το Reign Champions League. Λοιπόν, άλλο ένα παιδί της Ακαδημίας, γιατί τα περισσότερα κορίτσια είναι παιδιά της Ακαδημίας και μάλιστα περιόρισα η Δέσποινα Δρακωτού, η οποία είχα στο τέλος της σεζόν της σπουδάζει στο Barclay, ήταν μια από τις κορυφαίες του φετινού NCAA. Λοιπόν, νούμερο 9, σηκώθηκε η Ειρήνη Νίνου. Η θυμάμαι στην μήνυση είναι αυτά με τσακάκια. Έκανε το αγροτικό της και επέστρεψε στον Ολυμπιακό για να πάρει ευρωπαϊκό. Σοφία Τορνάρου. Νούμερο 10. Σπουδάζει και η ιατρική, το πρωί πάει εργαστήρια, φοράει τη λευκή μπλούζα και μετά κατεβαίνει για προπόνηση, όπως και η Χριστελέσιο. Όλα τα παιδιά, να πούμε όλα τις κοπέλες, είτε είναι απόφοιτες είτε σπουδάζουν στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Μαρία Ριοκεφαλιτάκη, η Μύριο του Ολυμπιακού. Συνεχίζουμε με την τρίτη. Η οποία μέσα σε 8 μήνες έμαθε ελληνικά και είναι χαρακτηριστικό ότι οι τερματοφύλακες οι οποίοι έρχονται στον Ολυμπιακό από το εξωτερικό, όπως ο Πάβετς, μιλούν άμεσα ελληνικά. Η Γιωβάνα Σέκουλιτς δεν θα το παραλάβει team manager. Συνεχίζουμε με την Ελένα Ελληνιάδη, η οποία είναι δίπλα. Ένα όνομα στο υπόλοιπο ελληνικό, το Κουστάβο. Η Αναστασία είναι Αναστασία Μπίκου και αυτή από τις μικρές της ομάδας. Έχει παίξει πάρα πολύ. Και άλλο κορίτσι από την Ακαδημία, Ευτυχία Κωνσταντοπούλου, τερματοφύλακας. Και βασική, την είχε νομίζω ο Γιώργος και στα ευρωπαϊκά με την Εθνική Νεανίδα. Συνεχίζω με την Άλκης της Λεναρά. Άλκης της, δεν ξέρω αν έχει τελειώσει το σχολείο. Τελειώσες? Η νεαρή επίσης, η Μαρία Βρυχαλίδου, Μαρία, και αυτή η μαθήτρια. Και πάω στο ένα που έχει σήμερα γενέθλια. Έχω την αυσιστό. Χρόνια πολλά στην Χρόνια πολλά.
Θα συνεχίζουμε. Μετά. Το τεχνικό επιτελείο. Γιώργος Δόσκας. Ο Γιώργος ο οποίος έχει φορέσει πάρα πολλά χρόνια το σκουφάκι του Ολυμπιακού. Ήρθε ένα χρόνο μετά το Ευρωπαϊκό του 2002. Κρέμασε το σκουφάκι του ένα χρόνο πριν το Ευρωπαϊκό, το δεύτερο, και πήρε Ευρωπαϊκό με το που ήρθε στο γυναικείο. Φέρτε, κυρία Ράνια, μην τρέπεστε, φέρτε. Πού είναι η εορτάση σας? Παιδιά, Συνεχίζουμε με τον Γιώργο Φουντούλη, ο βοηθός προπονητής, αδερφός του Γιάννη Φουντούλη. Οι χιόντες πάνε 2-2 και στο πάνω του Ολυμπιακού. Τι μάνατερ. Φιλιό Μανολιουδάκη. Έχει ανοίξει το χώρο του Ευρωπαϊκό Champions League. Με τον Βάζερ Πίτερ, του 15 χρόνος στη Σαμπαντέ. Συνεχίζουμε με τον Παναγιώτη Αδαμόπουλο, τον φυσιοθεραπευτό που ερασιτέχνη σε σχεδόν όλες τις ομάδες. Ο Παναγιώτης έχει το προνόμιο να φωτογραφίζεται φέτος σε πόσα τροπέα? Αμέτρητα. Να ετοιμάζεται ο συνεργάτης του, κύριος Παναγάκος. Βασίλης Παναγάκος, φυσιοθεραπευτής. Υπεύθυνος για τη φυσική κατάσταση ο Ευάγγελος Λάκος, ο γυμναστής. Επειδή η τεχνολογία έχει προοδεύσει και στο water polo, υπάρχει και ο αναλυτής και ο σκάουτερ, ο Γιώργος Ρουμάνης, πολλά χρόνια. Ξεκίνησε ως μπαμπάς αθλητής της Ακαδημίας πριν, το θυμάμαι, Γιώργο, 20 χρόνια. Ο έφορος ο Κώστας Φούρας. Και να ετοιμάζεται ο γιατρός μας, ο Γιώργος Καραχάλιος. Ψυχολόγος μας. Λοιπόν, γιατρέ, η Ανθή Παπαϊωάννου και αμέσως μετά περνάμε στην διοίκηση. Λοιπόν, αμέσως μετά τον και πάμε, συνεχίζουμε με τον άνθρωπο που ηγείται του Ολυμπιακού, ο κ. Μιχάλης Κοκκούλης. Πρόεδρος του Ολυμπιακού Συνδέσμου του Διάδρομου Πειραιώς. Γενικός Γραμματέας, ο κ. Δημήτρης Νάκος. Κύριε Δαλέζε,
από τον Γενικό Γραμματέα στον Γενικό Αρχηγό, Γιάννη Ζαλέζιο. Και να ετοιμάζεται η κυρία Καλογερά, η οποία είναι στο χτίσιμο αυτής της ομάδας πάρα πολλά χρόνια. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω εδώ τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πειραιώς, κύριο Σεραφείμ, να μας πει δύο λόγια. Σεβασμιότατε, παρακαλώ. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής, της Ελληνικής Επιτροπής, αγαπημένοι μας Βαγγέλη, μεγάλη ευεργέτα και άνθρωποι του Πειραιά μας, και όχι μόνο, που εξακτηνίζεις το μέγα της θαλάσσης κάτω στην Ερήμο σου με την Ιφίλιο. Κύριε Πρόεδρε του Ερασιτέχνου, αγαπητοί ομίγυρης, όπως είπε πολύ υπέροχα ο αγαπητός Δήμαρχος, αλλά και ο αγαπητός Πρόεδρος της Διεθνούς Επιτροπής, Πειραιάς και Ολυμπιακός είναι δύο σύμφυτες έννοιες, ενωμένες αδιάλεκτα. Και αυτή η ενότητά τους σηματοδοτεί τις αξίες της ζωής και προσδίδει στην καθημερινότητά μας την αληθινή ανθρωπολογία μας και οτολογία μας. Δηλαδή υπερβαίνουμε την κλειστότητα, την καθημερινότητα, την ευτέλεια και υπερβαίνουμε κάθε είδους ανθρώπινη μικρότητα και γινόμαστε πρόσωπα θεοειδή, πραγματώνοντας το σκοπό της ζωής μας, που είναι τα ύψη, οι αξίες, οι αρετές. Ο αγαπητός Ισίδωρος, με ένα πολύ υλικό τρόπο, μας κατέθεσε ακριβώς όλη την αλήθεια αυτού του υπέροχου γεγονότος που είναι ο αθλητισμός. Διότι γυμνάζοντας το σώμα, γυμνάζουμε και την ψυχή. Θα ήθελα να καταθέσω την ευγνωμοσύνη μου, κορίτσια, για αυτή τη μεγάλη προσφορά που κάνατε στην πατρίδα, στην πόλη αυτή, στην άβροχο πόλη του Πειραιά, στις οικογένειές σας, και θα ήθελα να καταθέσω το δέος μου, γιατί αντιλαμβάνομαι πόσο κόπο, πόση δουλειά, πόση προσπάθεια, πόσον έρωτα, αληθινό έρωτα, όχι για ψεύτικα πράγματα και για κύβδηλα, αλλά για τα ύψη της ανθρώπινης ποιότητας, καταθέσατε για να έχετε αυτή τη μεγάλη τιμή και διάκριση να αγωνιστείτε με τα ιδεώδη της Ελλάδος, που είναι ο ανθρωπισμός, η ανθρώπινη ποιότητα, το μεγαλείο της ανθρώπινης αλήθειας. Σας συγχαίρω από τα μάτια της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ. Και σας καταθέτω και την ευγνωμοσύνη της Εκκλησίας μας, γιατί είστε πρεσβευτέ αυτού του πολιτισμού που άνθησε εδώ σε αυτόν τον τόπο 3.000 τώρα χρόνια. Ένας πολιτισμός που δεν αντιμάχεται τον άλλον, που αγκαλιάζει κάθε άνθρωπο καλής θελήσεως και που υψώνει τα ιδεώδη του ανθρωπίνου προσώπου. Συγχαρητήρια θερμά, πάντα στα ύψη, και μαζί με τα μεγάλα αυτά τρόπαια εύχομαι να έχετε και κάθε δύναμη και ευλογία στη ζωή σας. Μας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε. Θα ήθελα να καλέσω αυτό το σημείο τον κύριο Ισίδωρο Κούβελο για τα δώρα της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Παρακαλώ.
Σταματοπούλου. Ιωάννα Σταματοπούλου. Τα σκουφάκια σας τα γνωρίζετε. Νούμερο 2. Η Εφροσύνη Κλεισούρα. Σηκώνει την τέλεια. Στεφανία. Σάτα. Φωτεινή. Τριχά. Αμπιατρίους. Χριστίνα Σιούτη, αμέσως μετά. Δέσποινα Δρακοτού. Δέσποινα Δρακοτού. Αμέσως μετά η Ειρήνη Νίνου. Η αρχηγός η Βάσο Πλευρίτου. Μετά την Ειρήνη. Σοφία Τορνάρου. Μαρία, είσαι δίπλα, σηκώνεσαι μαζί με τη Σοφία. Λοιπόν, πάμε σπριν. Σπριν, πάνε πότε, τούλπιστη, το Σαρδάπο. Ελένη Ελληνιάδη. Αναστασία Μπίκου. Η Ευτυχία Κωνσταντοπούλου. Η Άλκης της Ελένα Ρα. Και η Μαρία Διρχαλίδου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω εδώ μαζί μου την αρχηγό της ομάδας, τη Βάσο Πλευρίδη. Θέλω να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μόραλη για την τιμητική αυτή βράβευση. Εμείς από την πλευρά μας, αυτό που η δουλειά μας είναι να φέρουμε τον Ολυμπιακό στο υψηλότερο βάθρο και γι' αυτό παλεύουμε. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Κουντούρη, τον πρόεδρό μας, αλλά και τον κύριο Μαρινάκη, που με τη στήριξή σας όλα αυτά τα χρόνια έχετε δείξει όχι μόνο στα λόγια, αλλά έμπρακτα ότι μας στηρίζετε και ότι είστε δίπλα μας σε όλη μας αυτή την προσπάθεια. Η δουλειά μας, αυτό που θέλουμε εμείς από πλευράς μας είναι να συνεχίσουμε στο μέλλον να φέρουμε επιτυχίες και να φτάνουμε τον Ολυμπιακό εκεί που το αξίζει, στην κορυφή. Και να ακούσουμε και τον προπονητή, τον κύριο Γιώργο Ντόσκα. Καλησπέρα και από μένα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο Πειραιά, τον κύριο Μόραλη, για τη τιμή που μας κάνει σήμερα να μας βραβεύει. Τον κύριο Μαρινάκη, νομίζω ότι δείχνει ότι ο Ολυμπιακός είναι ενιαίος, ανεξαρτήτως αθλημάτων, είναι κοντά μας, το νιώθουμε με πράξεις πάντα, είναι δίπλα μας. Τον πρόεδρο μας, τον κύριο Μιχάλη Κουντούρη, μας στηρίζει από την αρχή, νομίζω δεν μας λείπει τίποτα, είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι σε όλα τα κομμάτια τα οργανωτικά της ομάδας. Εμείς από την πλευρά μας θεωρώ ότι είμαστε ευλογημένοι που καταφέρνουμε να γράφουμε εμείς έτσι τα ονόματά μας στη μεγάλη ιστορία αυτού του συλλόγου. Και αυτό που μπορούμε έτσι κάπως να δεσμευτούμε είναι ότι θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε το Δήμο του Ολυμπιακού περήφανο. Είναι κάτι το οποίο μας δίνει τρομερή χαρά, τρομερό κίνητρο. Οπότε το μέλλον θα είναι αντάξιο της φετινής χρονιάς. Ο επόμενος στόχος μας, και τον θέτω εγώ προσωπικά από τώρα, είναι να κάνουμε το back-to-back στην Ευρώπη την επόμενη χρονιά. Νομίζω θα δώσουμε τα πράγματα και Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας καλούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Ελάτε, παρακαλώ. μεταξύ σας σκοτώνεστε. Μεταξύ τους σκοτώνεστε. Τι συζητάτε.